Ποιος χτυπάει? Α, η Ειρήνη νομίζω σπάει. Γεια σου, Ειρήνη. Γεια σου, Μαρία. Τι κάνεις? Καλά. Κάτσε. Ευχαριστώ. Πόσα χρόνια έχω να σε δω. Ναι, χαθήκαμε. Θες να σου φέρω κάτι να πιεις? Ένα τσάι. Ναι, ναι, αμέσως. Παρακαλώ. Ευχαριστώ. Έλα Κάθισα να να τα πούμε. Δεν μου λες τι έχεις, εσύ πολύ σκεπτική είσαι. Κοίτα, έχω και καλά νέα και κακά. Τελείωσα την φιλοσοφική με 9,9. Ωραία αυτό. Αλλά ωραία. μετά δεν βρίσκω δουλειά. Τι να κάνω, ψάχνω στις εφημερίδα. Και δεν έχει καμία. Έλα, θα ψάξουμε μαζί. Μπορεί να βρούμε κάτι ίσως. Λοιπόν, ξεκινάμε. Ζητείτε μία κομμότρια σε ένα κομμωτήριο. Μπα, δεν σπούδασα κομμωτική. Όχι. Ζητείτε μία πολίτρια σε ένα κατάστημα ρούχων. Μπα, να μπλέκουμε με τους πράξους στους πελάτες. Ναι, ούτε αυτό μας αρέσει. Αυτό πιστεύω ότι είναι πολύ ωραίο. Ζητείτε μία καθαρίστρια σε μία πολυκατοικία. Ποσό ικανοποιητικό. Όχι και καθαρίστρια. Γιατί? Ξέρεις, οι περισσότερες καθαρίστριες είναι κατάλαβες. Όχι, τι είναι? Αλλά θα πες. Και Τι εκέ, αν δουλέψω εγώ τι θα πούμε για μένα. καλά βρε εσύ. Από το να μην έχεις καμία δουλειά, κάτι είναι και αυτό. Και κάτι άλλο, μην το σκέφτεσαι έτσι ότι είναι αλλοδαπές. Υπάρχουν, εγώ έχω δει και Έλληνες που καθαρίζουν. Ωραία, εγώ απλώς θέλω να γίνω καθαρίστρια. Καλά, τι να σου πω. Εγώ λέω να το αφήσουμε. Να πάρουμε μια βόλτα έξω στο πάρκο, μήπως μας έρθει μια καλύτερη ιδέα. Καλή ιδέα. Ωραία, πάμε. Ωραία, πάμε. Την τσάντα σου και την ναι. Πάμε, πάμε. Ένα. Τι καλό καιρό έχει σήμερα. Ναι, ήλιο, όχι πρέπει για μια βόλτα. Έλα καθίσουμε λίγο εδώ να ξεκουραστεί. Ναι, κουράστηκα. Ναι, τόσο περπάτημα. Καλημέρα σας. Καλημέρα. Είμαστε από τη φιλανθρωπική οργάνωση Αρρωγή. Θα θέλαμε τη συνδρομή σας για τις οικογένειες κάποιων αλλοδαπών μεταναστών. Ενδιαφέρον, γιατί όχι. Τι λες, να δώσω εγώ λεφτά σε αλλοδαπούς? Πώς καλά, εδώ δεν έχουμε λεφτά να φάμε. Μαρία, είσαι ρατσίστρια. Άνθρωποι είναι και αυτοί, ήρθαν στη χώρα μας για καλύτερη τύχη. Ναι, καλύτερη τύχη. Λοιπόν, η κυρία έχει δίκιο. Είσαι ρατσίστρια. Αλλά ξέρεις κάτι, όταν βρεθείς και εσύ στη θέση τους, ελπίζω να μην σε βοηθήσει κανείς. Πάμε να φύγουμε. Ρε Μαρία, τι σε έπιασε? Αμάν και εσύ, ρατσίστρια και ρατσιστά, άστο, φεύγω μόνη μου. Όπο, όλοι ρατσίστρια και ρατσίστρια. Έξω ρε, μου χρωστάς τόσα νίκια δρόμους! Δεν έχω χρήματα. Πρόσεχε που πέφτεις. Μα συγγνώμη κυρία, δεν ήθελα να σας τρομάξω. Την είδατε τη σκηνή που ο ιδιοκτήτης του σπιτιού με πέταξε έξω? Επειδή είμαι ξένος και όχι μόνο, δεν είχα χρήματα να πληρώσω την νίκη. Και τώρα είμαι με ένα μωρό στα χέρια και τριγυρνάω στους δρόμους. Και πόσο είναι το μωρό? Το μωρό είναι 2 μηνών. Και τι θες να κάνω? Δεν ξέρω κυρία, σκεφτείτε το όμως. Πάρτε με σας παρακαλώ στο σπίτι σας. Θα βρω χρήματα να σας τα ανταποδώσω. Θα κάθομαι σε μία γωνία ίσια. Άμα θέλετε, αφήστε με και στον κήπο σας, εάν έχετε. Σπίτι μου, εσύ, για το μωρό.
Κακίσου από εδώ. Λερώνεις το χώρο. Σας παρακαλώ, μία βοήθεια. Να φύγετε από τη χώρα μας. Εμείς δεν ήρθαμε στη δικιά σας. Το μωρό πέθανε. Λοιπόν, τα αποφάσισα. Έλα για λίγο πιο σπίτι μου και μετά βλέπω. When you're dreaming with a broken heart, the waking up is the hardest part.